Γύρισαν, Καστοριανοί γύρισαν, μου πασάω γύρισαν. Τα φασιστές και οι κομμουνιστές έγιναν. Τι να κάνω ρε στο Πασόκ και στον κομμουνισμό, τι να κάνω, να πάει την πετρέλαιο 130, να πάει την πετρέλαιο 130. Που για την έκρηξη θα την γυρίσουν μετά, δεν τον συμφέρει. Θα την γυρίσουν. Σκόνη καθόλικα και αυτό να δεν υπήρχαν οι σκόνη. Άρα έναν πρόεδρο με τα 5 χρονών πιο καλά θα κυβερνούσε την Ελλάδα. Που δεν ξέρει να κάνει ποδήλατο. Μπο που δεν ξέρει να κάνει, αυτός. Ούτε την μπούτσα δεν ξέρει να βάζει στο μνή. Ούτε την μπούτσα στο μνή δεν ξέρει να βάζει. Άρη το βάζει. Άρη το βάζει, δεν το βάζει. Και αν δεν τον πρεσάρθουν και από πίσω. Είσαι την πρέση και έφαγε. Ο Γιώργαρος. Ο Γιώργαρος. Κάνει και γυμναστήριο. Ανώμαλος. Πού σπούδασες Ομάδα, γεωπολική? Ναι. Γεωπολική. Στη Λάρισα. Λάρισα. Έβγαλες ΣΚΑΗ, ΔΕΗ. Ναι. Δες ο Σάντος πώς φάνηκε, το Φερνάντο. Δεν μ' άρεσε καθόλου. Τώρα παίζουμε μέσα στην πλατεία, θα χάσουμε εκεί πέρα. Άντε για μετά. Άντε για και αυτός. Άντε για Φερνάντο. Άντε για και αυτός. Θα πάει μπιφίκα πάλι. Στην ουσία Ότο δεν μας πήγε μόνο σε ένα Μουντιάλ που έχασαν από την Πουλολαβανία εκεί πέρα που είναι το γαμμένο το μάτσι. Ότο και τα χίλια μας τα δύο άλλος. Τον Τάισον τον έσκασαμε. Τον έκαναμε... Για 10 χρόνια. Και στη λεφτά έφαγε αυτός. Και στη λεφτά έφαγε αυτός στην Ελλάδα. Ας έφερε ένα γιούρο όμως. Και σε έφερε. Πότε θα το πάρεις. Ας μην ήταν για να κοπούλου εκεί να...